ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε, εισάκουσον τις προσευχές μου, ενώτισε την δεήση μου και αληθεία σου, εισάκουσον με τη δικαιοσύνη σου και μη εισέλθεις κρίση με του δούλου σου, ότι ο δικαιωθείς την οποίον σου παζών. Ότι κατεδίωξεν ο εχθρός την ψυχή μου, εταπείνωσεν εις γην την ζωή μου. Εκάθισε με σκοτεινής ως νεκρούς αιώνος και οικηδίασε με το πνεύμα μου, εν μία τεράκτη καρδία μου. Εμνείς την ημερών αρχαίων, εμελέτησαν πάση της έργης σου, εμποιήμας των χειρών σου εμελέτων. Διαπέτασα προς ετάς χειρές μου η ψυχή μου ως γη ανιδρώση. Ταχύ εισάξον με, Κύριε, εξέλιπε το πνεύμα μου. Μη αποστρέψει το πρόσωπόν σου απ' εμού και ομοιωθήσω με τις καταβαίνωσης της λάκων. Ακουστόν ποιησόν με το πρωί το έλεος σου, επισήλπισα. Γνώρισον με, Κύριε, οδόν, υπορεύσουμε ότι προσέειρα την ψυχή μου. Εξελούμε εκ των εχθρών μου, Κύριε, προσέ κατέφυγον. Δίδαξόν με του ποιήν το θέλημά σου, ότι εσύ ο Θεός μου. Το πνεύμα σου το αγαθόν οδηγήσει με υγεία ευθεία, ένα και εν το όνοματό σου, Κύριε, ζήσεις με. Εν τη δικαιοσύνη σου εξάξεις εχθρύψεως την ψυχή μου, και εν το ελέη σου εξολοθρεύσεις τους εχθρούς μου, και απολύεις πάντα στους θλίβοντας την ψυχή μου, ότι εγώ δούλος σου είμαι. Ναι, Θεός Κύριος και επέφανεν ημίν, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Εξομολογήστε το Κυρίο και επικαλείστε το όνομα το Άγιον αυτού. Θεός Κύριος και επέφανεν ημίν, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Πάντα τα έθνη εκυκλωσάνουμε και το ονόματι Κυρίου ημινάμιν αυτούς. Θεός Κύριος και επέφανεν ημίν, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Παρά Κυρίο γένετο αύτη και έστι θαυμαστήν οφθαλμίσιμον. Θεός Κύριος και επέφανεν ημίν, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Τους πρώτος θάνατους ιών των αήλων και καταβγάζοντας ποτήπασαν κτήσει της τρισηλίου δόξης και θεότητος, άπαντες τιμήσομεν αρχαγγέλους τους θείους, προς αυτούς κραυγάζοντες εν ψυχή τεθλιμμένοι, ο ταξιάρχαια ήλων ουσιών, πάσης ημάς περιστάσεως ρίσαστε. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, μορφή σου σεβασμίαν Θεοτό και οικουμένησα, την ενθρονιστήσαν ενθάδε, κατά χρέος γεραίρομεν, δεινών και γαροθνίων και πληγών, σεισμού τελειτρουμένη μητρικός, το λαό σου χαριτόδωρον εφαυλής, παντάνασα την συσκέπη, δόξα της θαυμασίας σου αγνή, δόξα την προστασία σου, δόξα την παναλκή σου, προμηθεία άκραντε. Ενήν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Ουσιοπήσομεν ποτέ Θεοτό και τας δυναστείας σου λαλήνη ανάξι, η μήγαρση προείστασο πρεσβεύουσα, της ημάς ερίσατο εκτός σου των κινδύνων, της δε διεφύλαξεν έως την ελευθέρους, ουκ αποστόμεν δέσποινα εξού, στους γαρδούλους σώζεις αεί εκ παντίων δεινών. Ελέησον με ο Θεός κατά το μέγα ελαιός σου και κατά το πλήθος νεκτριμών σου εξάλληψον το νόμιμά μου. Επιπλέον πλύνομαι από τις ανομίες μου και από τις αμαρτίες μου καθάρισόν με. Ότι την ανομία μου εγώ γινώσκω και η αμαρτία μου ενώπιόν μου εστι διαπαντός. Σήμων ο ήμαρτον και το πονηρό ενώπιόν σου επίησα, όπως αν δικαιωθήσαν τις λόγοι σου και νικήσεις το κρίνεστέσεν.
Ιδούγαρ ενομία συνελήφθην και εν αμαρτίες εκείσισέ με η μήτηρ μου. Ιδούγαρ αλήθεια εν ηγάπησα στα άδειλα και τα κρύφια της σοφίας ο δηλωσάς μη. Ραντιείς με ισόποτε καθαριστήσομαι, κλινείς με και υπερχιών ελευκανθήσομαι. Ακουτιείς με αγαλίασιν και εφροσύνην, αγαλιάσονται ως θέατα ταπεινωμένα. Απόστρεψον το πρόσωπόν σου από των αμαρτιών μου και πάσης ανομίες μου εξάλληψον. Καρδίαν καθαράν κτίσω εν εμεί ο Θεός και πνεύμα ευθές εγγέννησο εν της εγκάτης μου. Μη απορρίψεις με από του προσώπου σου και το πνεύμα σου το Άγιον μη αντενέλεις απ' εμού. Απόδος μη την αγαλίασιν του σωτηρίου σου και πνεύμα τη γεμονικό στηρίξον με. Διδάξω νόμους τα σοδού σου και ασεβείς επιστρέψουσιν. Ρίσε με εξαιμάτων ο Θεός της σωτηρίας μου, αγαλιάστη η γλώσσα μου την δικαιοσύνη σου. Κύριε, τα χείλη μου ανοίξεις και το στόμα μου αναγγελεί την ένεσήν σου. Ότι ήθελες θυσίαν έδωκαν, ολοκαυτώματα ουκ ευδοκίσεις. Θυσία το Θεό, πνεύμα στετριμένον, καρδίαν στετριμένη και ταπεινωμένη ο Θεός σου εξουδενώσει. Αγάθινον Κύριε τη ευδοκία σου Σιών και οικοδομηθήτω τα τείχη Ιερουσαλήμ. Τότε ευδοκίσεις η δικαιοσύνης αναφοράν και ολοκαυτώματα, τότε ανήσουν από το θυσιαστήριόν σου μόσχους. Ναι, Άγιοι Αρχάγγελοι του Θεού πρεσβεύσατε υπέρ ημών, Αγίων Αγγέλων ως αρχηγοί και της θεοπτείας απολάβοντες τη λαυγός, τον αγαθοδότη και σωτήρα, υπέρ ημών καθηκετεύσατε. Άγιοι Αρχάγγελοι του Θεού πρεσβεύσατε υπέρ ημών, απαύσος δοξάζουσις εμπιστός, ασώματον δήμοι ενιδόμενοι καλυσσόν, και διακορές το εγλυσσότε, αυτον πρεσβείες ημάς κατηκτήρισον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, διέης κρατούμενοι πειρασμής, ημίνος προστάτες καταφεύγομενοι πιστοί, Αρχάγγελοι θήτων δεσπότη, νυν εκτενώς εκδισοπήσατε. Και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, γενούμι παρθένε καταφυγή, λυμείτε και τείχος και προστάτηση των Θεών, εσαρχιτεκούσα Θεομήτων, τον λύτρωτη και πανηχθήρμονα. Αγίοι Αρχάγγελοι του Θεού πρεσβεύσατε υπέρ ημών, δωρές πολυτρόπης αγγελικών ταξεών, η αταξιά και κοσμούμενοι αρχιστράτηγοι, καθοραίσατε τας του Χριστού Εκκλησίας, Θεοί και λαμπρότης ύπτες προστασίες ημών. Άγιοι Αρχάγγελοι του Θεού πρεσβεύσατε υπέρ ημών, δωρεάς με αγίας ως συμπαθείς αγγελοί, νυν καταξιώσε τον ευσυμπάθητον δυσοπίσατε, τρόπους ασπλάχνους γάρ και μοχθηρούς και χτυμένων, μετανοίας πρόπης με ανακαλέσατε. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ευδοκίας ενόπλωτο των πιστών πλήρωμα, δόξης ουρανίου το κάλλιν στεφανούμενοι, εκ περιστάσεως ως ευκλαίης παραστάτε, του Θεού λυτρώσαστε θείοι Αρχάγγελοι. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, ζωής της ακυράτου, θεία σκηνή γεγονάς, μόνη εξ αιώνος φανής απαρθενομήτωρ αγνή, δύο παράνομαι τον εσκιά του θανάτου, προς ζωήν οδήγησον με πρεσβείες σου. Αρχάγγελοι του Θεού πρεσβεύσατε υπέρ ημών, η διάση πρωτεύουσα της των Αρχαγγέλων η νόμη γύρεως, τους προστρέφοντας τη σκέπη σου,
εκ παντός κινδύνου ελευθέρωσον. Άγγελοι του Θεού πρεσβεύσατε υπέρ ημών, θεωρήτης λαμπρότητος, είστε αρχικήστε και αγαθοδότηδος, αρχιστράτηγοι υπάρχοντες, δούλους του ημών δεινών λυτρώσαστε. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ιερές ενδεήσεσιν, εμπριμοί μας ηλίπτωρας άγγελοι, την ψυχήν μου ενισχύοντας και των λογισμών μου καταβγάζοντας. Και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, ιερός εδοξάζουσι, τα των ασωμάτων Θεία στρατεύματα, Θεομήτων Πανακύρατε, τον καρκτίστην τούτον απεκοίσαν. Αρχάγγελοι του Θεού πρεσβεύσατε υπέρ ημών, κύκλο του Θεού παρεστώτες αρχιστράτηγοι, και τες εκείθεν πηγαζούσες αυγές, λελαμπρισμένοι τους ημώνοι και τας διασώσατε. Άγγελοι του Θεού πρεσβεύσατε υπέρ ημών, λύτρωσιν ημί δωρηθήνε οικετεύσατε, τον Δεσπότην και Θεόν ημών, ως παραστάτε της βρωτών απολυτρώσεως. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, μίστας της επτής και αρήτους οτερδόξη σου, τους αρχιστρατήγους υπέστησας, τους όσων δούλους δι' αυτόν ειν διαφύλαξον. Και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, μύρων μυστικών ονομάζομεν σε Παναγνέ, ως γεννήσασαν Θεόν εν σαρκή, τον τα ευώδια αναβρίοντα χαρίσματα. Αρχάγγελοι του Θεού πρεσβεύσατε υπέρ ημών, νυν θρόνο το φοβερό παρίσταστε, ακλινός αξιοθέντες Θεότε, και του φωτός της Αγίας Τριάδος, επαπολάβην πρεσβεύσαντε άγγελοι, Χριστίν εκ των πειρασμών, τους τη σκέπη ημών καταφεύγοντας. Άγγελοι του Θεού πρεσβεύσατε υπέρ ημών, ξηράνατε των παθών συμπεδώνα και των όσων κοπάσατε τον σάλο. Συν τούτης δε ο αρχαγγεληθή και τα της πίστεως σκάνδαλα πάψατε, και ρίσαστε πάντας ημάς, τες διτές ημών πάσης αιρέσεως. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, οι Άγιοι ταξιάρχε αγγέλων, παρεστώτες εις αήτη τριάδη, και των φρικτών και αρήτων αυτόπτε, οσόντες πάντας αρχάγγελοι ρίσαστε, κινδύνονται και πειρασμών, τες ημών ηγεσίες δεόμεθα. Και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, ο έμψυχος του σωτήρος θάλαμος, ο λαμπρές της παρθενίας ακτήσει, φωτοειδός ως περκρίνος εκλάμπων, της ακαθόδους εν μέσω συγχύσεως, υπάναγρος και ευλεπής, Θεοτόκος Παρθένος δοξάζεται. Εκ νόσων και εκ παντίων κινδύνων ρίσαστε ταξιάρχε, τους πιστός τελούντας ημών την σύναξη, ως φύλακες ορθοδόξων προστάτε. Άχραντε, η διαλόγου
των λόγων ανερμηνεύτος, επεσχάτων των ημερών τεκούσα δισόπισον, ους έχουσα μητρική παρησία. Ελέησον ημάς ο Θεός, κατά το μέγα ελέος σου δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Δημητρίου και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ ελέου ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτίων, των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των πατέρων και αδελφών της Αγίας Μονής Ταύτης και των ευλαβών προσκυνητών αυτής. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξα αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αρχιστράτηγη Θεού λειτουργεί Θείας δόξης, των ανθρώπων οδηγεί και αρχαιγεία σωμάτων, το συμφέρον ημίν πρεσβεύσατε και το μέγα έλεος ως των ασωμάτων αρχιστράτηγη. Οποίον τους αγγέλους αυτού πνεύματα και τους λειτουργούς αυτού πυροσφόγα. Οποίον τους αγγέλους αυτού πνεύματα και τους λειτουργούς αυτού πυροσφόγα. Ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριον, Κύριο Θεός μου μεγαλύθης φόδρα. Οποίον τους αγγέλους αυτού πνεύματα και τους λειτουργούς αυτού πυροσφόγα. Και υπέρ του καταξιωθήνε ημάς εις ακροάσεως του Αγίου Ευαγγελίου, Κύριον των Θεών ημών οικετεύσομεν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Σοφία, ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Και το πνεύμα σου. Εκ του κατά Λουκάν Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσχοβεν. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Είπεν ο Κύριος της εαυτού μαθητές, ο ακούων ημών εμού ακούει, και ο αθετών ημάς εμέ αθετεί, ο δε εμέ αθετών αθετεί τον αποστήλαντά με. Υπέστρεψαν δε οι 70 με τα χαράς, λέγοντες, Κύριε, και τα δαιμόνια υποτάσσεται ημίν εν το ονόματί σου. Είπε δε αυτής, εθεώρουν τον σατανάν ως αστραπήν εκ του ουρανού πεσόντα. Ιδού δίδομη ημίν την εξουσίαν του πατήν επάνω όφεων και σκορπίων και επιπάσαν την δύναμη του εχθρού και ουδέν ημάς ουμή αδικήσει. Πλην εν τούτο μη χαίρετε ότι τα πνεύματα ημίν υποτάσσεται, χαίρετε δε ότι τα ονόματα ημών εγγράφει εν της ουρανής. Εν αυτή τη ώρα ηγαλιάσατο το πνεύματι ο Ιησούς και είπεν, εξομολογούμε σοι Πάτερ, Κύριε του ουρανού και της γης, ότι απέκρυψας ταύτα από σοφών και συνετών
και απεκάλυψας αυτάν υπείς, νεοπατήρ, ότι ούτως εγένετο ευδοκία εμπροσθέν σου. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, θες των ασωμάτων νυκτήρμων προστασίες, εξάλληψον τα πλήθη των αιμών εγκλημάτων. Γένιε και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Τες της Θεοτόκου πρεσβείες ελεήμων, εξάλληψον τα πλήθη των αιμών εγκλημάτων. Ελεησόν με ο Θεός κατά το μέγα έλεος σου και κατά το πλήθος των νυκτηρμών σου εξάλληψον το ανόμημά μου. Πάψατε την εφόδον ο πρωτοστάτε αγγέλων, Μιχαήλ θαυμάσιε, Γαβριήλ θειότατε των αιρέσεων, και ταχύς σώσατε εκ νόσων παντίων, και των άλλων διαιρέσεων καταπραίνατε, και κινδύνων ρίσαστε και των θλίψεων. Λύτες ημών αρχάγγελοι, πάντας τους ημάς αναμέλποντας, και τη Θεία σκέπη ημών προσπεφευγότας ευλαβώς, και των δεινών της κολάσεως θύμνο εσώσατε. Σώσον ο Θεός των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομία σου, επίσκεψε τον κόσμο σου εν ελέη και εκτιρμής, ύψωσον κέρας χριστιανών ορθοδόξων, και κατάπεψον εφημάστε ελέη σου τα πλούσια. Πρεσβείες της Παναχράντου Δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, δυνάμει του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού, προστασίες των παμεγίστων ταξιαρχών Μιχαήλ και Γαβριήλ και πασών των επουρανίων δυνάμεων ασωμάτων, οικεσίες του Τιμίου ενδόξου προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων ενδόξων πανεφήμων Αποστόλων, των εναγίης πατέρων ημών μεγάλων ιεραρχών και οικουμενικών διδασκάλων, Βασιλείου του Μεγάλου, Γρηγορίου του Θεολόγου και Ιωάννου του Χρυσοστόμου, των Αγίων ενδόξων και καλλινίκων μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων πατέρων ημών, των Αγίων ενδόξων νεοφανών μαρτύρων, Ραφαήλ, Νικολάου και Ειρήνης της Παρθένου, του Οσίου και Θεοφόρου πατρός ημών, Σάββατου υγιασμένου, των Αγίων και δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης, και πάντων σου των Αγίων. Οικετεύομεν σε μόνε πολυέλε, Κύριε, επάκουσον ημών των αμαρτωλών δεωμένων σου, και ελέησον ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον.
και εκτιρμής και φιλανθρωπία του μονογενού σου Ιεούμεθου ευλογητώσει, συν το Παναγίο και αγαθό και ζωπιό σου πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγιοι Αρχάγγελοι του Θεού, πρεσβεύσατε υπέρ ημών, πολυπήγγυλων χάριν, αρχιστρατηγηθή μη δεδώνητε, ο πάντων ευεργέτης σου νυν την Εκκλησία διασώσατε ψάλουσαν, ο των πατέρων ημών Θεός ευλογητώσει. Άγιοι Αρχάγγελοι του Θεού, πρεσβεύσατε υπέρ ημών, δρόμοι του παντεπόπτου, δυναμούμενοι πάντα της γης τα πέρατα, τρανός περισκοπείτε και πάντα στους εν πίστη περισσώζετε ψάλλοντας, ο των πατέρων ημών Θεός ευλογητώσει. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, συναήλις αγγέλης των πιστών εχωρίε δεύτε τιμήσομεν, την αίσιον ημέραν της μνήμης εκτελούντες των Θεού αρχαγγέλων πιστός, και εκμόντες αυτής βήσαστε ημάς νόσον. Δικαιαί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Σωτηρίας λιμένα, Θεότο και Παρθένες ενήν γνωρίζοντες, του βίου τους κινδύνους εκφεύγομεν και ζάλας το Υιό σου προβάζοντες, ο των πατέρων ημών Θεός ευλογητώσει. Αρχάγγελοι του Θεού, πρεσβεύσατε υπέρ ημών, τους παραστάτας και υμνοδούς της αφράς του, αρχαγγέλους δόξη σου προσδέχου, σε νυνδυσοπούντας υπέρ ημών παντάνας. Αρχάγγελοι του Θεού, πρεσβεύσατε υπέρ ημών, ύμνους απαύστους, ο αρχαγγεληθή το Θεό προσφέροντες των όλων, μέμνηστε τον πίστη ημάς υμνολογούντων. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, φώτα οθεί, αρχιστρατηγιόντες της θεότητος παρακαλούμεν πάντας, φωτός ουρανίου εμπλήσατε και δόξης. Δικαιαί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Φαϊνοτάτες σου, αστραπές Θεομήτων, τους πιστός ειδότας εφευρύνης, την τιμιωτέραν των ουρανίων. Αρχάγγελοι του Θεού, πρεβεύσατε υπέρ ημών, κορίας ασωμάτους, νυν την Εκκλησίαν, διαρετής μιμουμένην συλλαμπρινών, περί τυχίζων παντάναξ αυτήν αγγέλη σου. Αρχάγγελοι του Θεού, πρεσβεύσατε υπέρ ημών, ψυχών την σωτηρίαν, Θεού ταξιάρχε, πάσιν ημίν της τιμός ειδωρήσαστε, την φεδροτάτην ημών και θείαν πανηγυρί. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ως φύλακας του κόσμου και των Ορθοδόξων και αρχιστρατηγηθείων δυνάμεων, ρίσαστε νόσον ημάς και κακός αιών. Και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Ως λυκαμπιές ως όρθρος, πάση της εν σκότη, εξανατήλας άχαντε πρέσβευε, Χριστό φωτίσε τους πίστη, αημνούντας άξιον εστίνος αληθώς,
μακαρίζησε την Θεοτόκον, την αη μακάριστον και παναμόμητον, και μητέρα του Θεού ημών, την τιμιωτέραν των χερουβίμ και ενδοξωτέραν, ασυγκρίτως των σεραφείμ, την αδιαφθόρος Θεόν λόγων τεκούσαν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομαι. Και πεπρουρηθήλατες εσλίτες, αρχάγγελε Θείε αστραπόμορφε Μιχαήλ, τους πίστης αιτιώντας και γερέροντας πόθον, ως πρώτον των αγγέλων και αρχιστρατηγών. Πάρε σοφροστάτης πάσιν ημίν, εν παντή το βίον και εν ώρα τη φοβερά, του πικρού θανάτου βοήθητη ενώε, Αρχάγγελε Κυρίου, Μιχαήλ αξιμνήτε. Σύνορισα ήδη με κερδίας, άειλε και θεία, διασώσατε τους πιστός, ημάς ευθυμούντας εκ παντίων κινδύνων, αρχάγγελοι Κυρίου, Μιχαήλ και Γαβριήλ. Αρχάγγελοι, άγγελοι και αρχές, δυνάμεις και θρόνοι, κυριότητες σεραφείμ, σεπτεξουσίες και χερουβίμ νυχτοί, υπερημάτων πίστη, στάθη και τέσσατε. Είναι υψηλότεραν των ουρανών και καθαρότεραν λαμπιδόλων ηλιακών, ηλιτρωσαμένη ημάς εκ της καθαράς, την δέσποιναν του κόσμου υμνής τιμήσομεν. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιών. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς, Κύριε ηλάστη τες αμαρτίας ημών, δέσποτε συγχώρησον τις ονομίες ημίν, Άγιε επίσκεψε και ίασα της ασθενείας ημών, ένεκεν του ονόματός σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιών. Αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστείτε το όνομά σου, ενθέτω η βασιλεία σου, γεννηθείτε το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων δώσιμην σήμερον, και άφηση μην το οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών. Και μη εις εν έγκυς ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων.
Αμήν. Των ουρανίων στρατιών αρχιστρατηγοί, εισοκούμενοι μας θυμίσει ανάξι, ήλατες ημών δεείς εσύ τυχήσετε ημάς, σκέπη των πτερίγων εις αήλου ημών δόξης, φρουρούντες ημάς προσπίπτοντας εκτενώς και πόντας, εκ των κινδύνων λυτρώσαστε ημάς, ως ταξιάρχε των αλλοδυνάμεων. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελαιός σου, δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Δημητρίου και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ ελέους, ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των πατέρων και αδελφών της Αγίας Μονής ταύτης και των ευλαβών προσκυνητών αυτής. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ του διαφυλαχθήνε την Αγίαν Εκκλησίαν και την Αγία Μονήν και την πόλην ταύτην και πάσαν μονήν πόλην και χώραν, από λοιμού, λοιμού, σεισμού, καταποντισμού, πυρός μαχαίρας, επιδρομής αλλοφύλων, εμφυλίου πολέμου και ευνηδίου θανάτου, υπέρ του ήλων ευμενή και ευδιάλεκτον γενέστε, των αγαθών και φιλάνθρωπων Θεών ημών, το αποστρέψε και διασκεδάσε πάσαν οργήν και νόσον, την καθημών κινουμένην, και ρίσαστε ημάς εκ της επικοιναίας ημίν δικαίας αυτού απειλής, και ελεήσε ημάς. Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα και υπέρ του εισακούσα Κυρίων των Θεών ημών, φωνής της δεήσεως ημών των αμαρτωλών, και ελεήσε ημάς. Ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επάκουσον ημών ο Θεός ο σωτήρ ημών, η ελπίς πάντων των περάτων της γης, και τον ενθαλάσσι μακράν, και ήλαιος, ήλαιος γεννού ημίν δέσποτα, επί τες αμαρτίες ημών, και ελέησον ημάς. Ελεήμων γάρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξα αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώντων. Αμήν. Δόξα Σοι ο Θεός, η ελπίς ημών, Κύριε, δόξα Σοι, Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου και Παναμόμου, Αγίας αυτού Μητρός, Θεία δυνάμει του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού, προστασίες των παμεγίστων ταξιαρχών, Μιχαήλ και Γαβρίλ, και πασών των επουρανίων δυνάμεων ασωμάτων, πρεσβείες των Αγίων Ενδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων Ενδόξων και Καλλινίκων Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίων Ενδόξων Νεοφανών Μαρτύρων Ραφαήλ, Νικολάου και Ειρήνης της Παρθένου, του Οσίου και Θεοφόρου Πατρός ημών Σάββατου Υγειασμένου, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης,
και πάντων των Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς, ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς.